γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ζυμαρικά με λουκάνικο, τυρί, φέτα, πιπεριές, έτσι, ελληνικότατη συνταγή, πεντανόστιμη, πανεύκολη και φθηνή. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει 2,5 λίτρα καυτό νερό. Θα βάλω 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι. Ανακατεύω και περιμένω να έρθει ο βρασμός. Πένες θα χρησιμοποιήσω, έτσι, μέχρι να γίνουν το νερό και τα ζυμαρικά μας. Σε ένα βαθύ τηγάνι θα καλύψω τον πάτο του τηγανιού με ελαιόλαδο, έτσι περίπου 100 γραμμάρια, και θα βάλω ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Θα βάλω 4 σκελίδες κόρδο και περιμένουμε να ξεκινήσει το σοτάρισμα. Έχουν ξεκινήσει και μαραίνεται λίγο το κρεμμύδι και το σκόρδο. Θα βάλω μία μεγάλη ή 2 μικρές κόκκινες πιπεριές, μία μεγάλη ή 2 πράσινες πιπεριές. Τις σοτάρουμε και αυτές. Θέλουμε ένα 5 λεπτό να μαραθούν λιγάκι. Ανακατεύουμε συχνά. Εδώ έχω 2 λουκάνικα χωριάτικα. Μπορείτε να βάλετε μοσχαρίσιο, μπορείτε να βάλετε χοιρινό, ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ να σας πω την αλήθεια, έχω επιλέξει με πορτοκάλι, τα φτιάχνουν στη Σπάρτη. Ο σχοβολάνι. Ξέρετε πολύ ότι εγώ είμαι λίγο υπερβολικός, μπορείτε να βάλετε και ένα λουκάνικο, έτσι, δεν χρειάζεται δηλαδή να βάλετε και τα 2 που έχει η συσκευασία. Θα ρίξω τα ζυμαρικά μου, έχει βράσει το νερό και τα βράζουμε όσο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Εδώ θα βάλω και καμιά 15 ντοματίνια. Αυτό το φαγητό το φτιάχνουμε πάρα πολύ εδώ στην Κόρινθο. Αφήνουμε να σουταριστούν. Ανακατεύουμε. Θα βάλω πιπέρι. Καπνιστή πάπρικα. Έτσι μία κουταλιά της σούπας. Ανακατεύω. Θα ψιλοκόψω λίγο μαϊντανό και θα φυλάξω το πάνω μέρος του μαϊντανού για να στολίσω αργότερα το πιάτο μου. Μία συσκευασία πελτέ. Σοτάρω για 1-2 λεπτά ακόμα, γιατί θέλω να αναδείξει ο πελτές τα αρώματά του. Ωραία. Θα πάρω ζουμάκι από τα ζυμαρικά μου. Γι' αυτό έβαλα αρκετό νερό στην αρχή.
Θα χαμηλώσω τη φωτιά και θα τα αφήσω να βράσει για 1 τέταρτο με 20 λεπτά. 15 λεπτά μετά, έτσι, αν χρειαστεί νεράκι βάζετε, έτσι, μην το λυπηθείτε. Γιατί θα ρουφήξουν και τα μακαρόνια που θα βάλουμε μέσα. Και εδώ τώρα έχω ένα κομμάτι φέτα, το οποίο θα το σπάσω. Θα ανακατέψω. Η φέτα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είναι από 100 έως 200 γραμμάρια, έτσι, μην το παρακάνετε. Θα αφήσουμε τώρα 2-3 λεπτά να πάρει μια βράση και θα κλείσουμε τη φωτιά για να μπορέσουμε να μεταφέρουμε τις πένες. 2-3 λεπτά μετά φέρνουμε κοντά ανακατεύουμε λιγάκι. Ρίχνουμε και τις υπόλοιπες πένες. Πάμε να κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Σβήνουμε. Θα σκεπάσουμε για λίγο να ρουφήξει τα υγρά και θα σερβίρουμε σε λιγάκι. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει δέσει το φαγητό μας. Εντάξει. Σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρας Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με μια νέα συνταγή και ένα επόμενο βίντεο.